Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βερονάκη με τη Σιρένα Βαλήρια. Σήμερα θα κάνουμε την αόρατη μείωση σε άριχτο γαϊτανάκι. Δεν είναι δύσκολο καθόλου, θα είναι πολύ σύντομο το βίντεο. Όπως σας έχω ήδη πει, κάθε βελονιά έχει δύο θηρίτσες. Η μία η μπροστινή εδώ και η πίσω εδώ. Συνήθως για να μειώσουμε παίρνουμε τις δύο θηρίτσες. Σήμερα θα πάρουμε μόνο την μπροστινή εδώ. Αυτή είναι εδώ. Την μπροστινή εδώ. Όχι αυτές τις δύο μαζί. Συνήθως περνάμε το τσιγελάκι εδώ κάτω στις δύο. Σήμερα θα πάρουμε μόνο αυτή εδώ. Και όπως στην κανονική μείωση δουλεύουμε δύο θηλιές μαζί. Άρα θα δουλέψουμε την μπροστινή θηλιά, περνούμε πρώτο το τσιγελάκι κάτω από την πρώτη, από την μπροστινή θηλιά της πρώτης βελονιάς και αμέσως μετά κάτω από την μπροστινή θηλιά της επόμενης βελονιάς. Έχουμε, όπως βλέπετε, τρεις θηλιές στο τσιγελάκι μας. Ένα ζετέ, περνούμε το τσιγελάκι μέσα από τις δύο πρώτες θηλιές εδώ. Τώρα έχουμε δύο θηλιές στο τσιγελάκι μας. Ένα ακόμη ζετέ και περνούμε την κλωστή από τις άλλες δύο θηλιές που έχουμε στο τσιγελάκι μας. Ακόμη μια φορά μπροστινή θηλιά της πρώτης και μπροστινή θηλιά της επόμενης. Τρεις θηλιές στο τσιγελάκι. Ένα ζετέ, παίρνουμε την κλωστή από τις δύο πρώτες θηλιές εδώ. Έχουμε δύο θηλιές στο τσιγελάκι και ένα ακόμη ζετέ και παίρνουμε την κλωστή και από τις άλλες δύο θηλιές. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη. Ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.